Κεφάλαιο 10. Ο Ιβάν Δημήτριτς είχε πλαγιάσει κουβαριασμένος με τις παλάμες στα μελίνγκια και τα πόδια διπλωμένα. Είχε γύρει στο πλάι και απόμεινε ασάλευτος σε αυτή τη θέση ως το πρωί. Το πρόσωπό του δεν φαινόταν διόλου. «Καλημέρα, φίλε μου», χαιρέτησε μπαίνοντας ο Αντρέι Εφίμιτς. «Δεν κοιμάσαι?» «Πρώτα-πρώτα δεν είμαι φίλος σου», αποκρίθηκε ο Ιβάν Δημήτριτς κι ούτε σάλεψε. «Έπειτα χάνεις άδικα τον καιρό σου. Από μένα δεν βγάζεις λέξη». «Παράξενο», μουρμούρισε σαστισμένος ο Αντρέι Εφίμιτς. «Χτες βράδυ συζητούσαμε ήσυχα και ξαφνικά έτσι στα καλά καθούμενα θύμωσες και έκοψες την κουβέντα. Θα είπα, φαίνεται, κάτι δυσάρεστο. Η ιδέα μου ήταν αντίθετη από τη δική σου». «Αυτό μου έλειπε να σε πιστέψω», είπε ο Ιβάν Δημήτριτς. Ανασηκώθηκε και κοίταξε το γιατρό με ένα ύφος ανήσυχης ηρωνίας. Τα μάτια του ήταν κατακόκκινα. «Οι σπιουνιές αλλού δεν πιάνουν σε μένα. Από χθες το βράδυ κατάλαβα γιατί έρχεσαι εδώ πέρα». «Παράξενη πετριά», μουρμούρισε γελώντας ο γιατρός. «Ώστε νομίζεις πως είμαι σπιούνος?» «Είμαι βέβαιος. Σπιούνος ή γιατρός που με ψαρεύει είναι για μένα το ίδιο πράγμα». «Αλήθεια, μα το Θεό, έχεις πρωτότυπες ιδέες». Ο γιατρός κάθισε σε ένα σκαμνί πλάι στο κρεβάτι του Ιβάν Δημήτριτς και κούνησε το κεφάλι του στενοχωρημένος. «Τέλος πάντων, ας πούμε πως έχεις δίκιο. Ας πούμε πως πραγματικά ήρθα να σε ψαρέψω, να καταδώσω τα μυστικά σου στην αστυνομία. Ας πούμε πως έρχονται και σε πιάνουν. Έπειτα αρχίζουν οι ανακρίσεις. Τι λες, στο κρατητήριο ή στη φυλακή θα είσαι χειρότερα από εδώ? Και αν σε στείλουν εξορία και αν σε καταδικάσουν καταναγκαστικά έργα, νομίζεις πως θα υποφέρεις περισσότερα από όσα τραβάς κλεισμένος σε τούτη την παράγκα? Δεν το πιστεύω». «Λοιπόν, τι έχεις να φοβηθείς?» Αυτά τα λόγια ηρέμησαν τον Ιβάν Δημήτριτς. Ανακάθισε στο κρεβάτι του γαληνεμένος. Η ώρα ήταν 5. Αν βρισκόταν στο σπίτι του ο Αντρέι Εφίμιτς, θα βημάτιζε τώρα πέρα δόθε στο γραφείο του. Αυτή την ώρα θα τον ρωτούσε η Ντάριουσκα αν ήθελε την πύρα του. Ο καιρός ήταν έξω γλυκός και ο ουρανός ολοφώτινος. Βγήκα μετά το φαγητό να κάνω ένα περίπατο και περνώντας απ' έξω σε σκέφτηκα και πέρασα να σε δω. «Έχουμε άνοιξη πια». «Τι μήνα έχουμε?» ρώτησε ο Ιβάν Δημήτριτς. «Μάρτι?» «Ναι, στο τέλος του Μάρτι». «Έχει λάσπη έξω?» «Πολύ λίγη. Τα μονοπατάκια στον κήπο είναι ολοκάθαρα». «Καλός θα ήταν ένας περίπατος έξω από την πόλη με αμάξι», αναστέναξε ο Ιβάν Δημήτριτς, τρίβοντας με το γρόθο τα κόκκινα μάτια του, λες και ξυπνούσε εκείνη τη στιγμή. «Και ύστερα να γυρίσεις στο σπίτι, να στρωθείς στο ζεστό και άνετο γραφείο σου και να φωνάξεις έναν καλό γιατρό να σου γιάνει τον πονοκέφαλο. Έχω τόσο καιρό να ζήσω σαν άνθρωπος. Εδώ μέσα όλα είναι βρώμικα, ανυπόφορα». Ύστερα από την κρίση που πέρασε τη νύχτα και όλο το πρωινό, απόκαμε και δεν είχε πια κουράγιο ούτε να κουβεντιάσει. Τα δάχτυλά του έτρεμαν και από την όψη του καταλάβαινες πως τον βασάνιζε φοβερός πονοκέφαλος. Ανάμεσα σε ένα ζεστό και καλοβαλμένο γραφείο και σε αυτό το θάλαμο δεν υπάρχει καμιά διαφορά, είπε ο Αντρέι Εφίμιτς. Η ευτυχία του ανθρώπου και η γαλήνη του βρίσκονται μέσα του και όχι στα πράγματα του εξωτερικού κόσμου. Πώς το καταλαβαίνεις αυτό? Ο ακατέργαστος άνθρωπος προσμένει το καλό ή το κακό από κάποιο υλικό πραγματάκι, από μια πολυθρόνα, από μια ευχάριστη κάμαρα.
Ο πνευματικός άνθρωπος όμως αναζητεί το καλό ή το κακό μονάχα στον εαυτό του. Αυτή τη φιλοσοφία να πας να την κηρύξεις στην Ελλάδα, που έχει ζεστασιά και ανθίζουν οι πορτοκαλιές. Δεν ταιριάζει για το δικό μας τόπο. Με ποιον κουβέντιαζα για το Διογέννη? Με σένα, δεν είναι έτσι? Ναι, με μένα, χθες το βράδυ. Ο Διογέννης δεν είχε ανάγκη ούτε γραφείο, ούτε ζεστή κάμαρα. Στην Ελλάδα ο καιρός είναι γλυκός. Τρυπώνεις και πλαγιάζεις μέσα σε ένα βαρέλι και ζεις με ελιές και πορτοκάλια. Μα αν ζούσε στη Ρωσία ο Διογέννης, όχι από το Δεκέμβρη, μα από το Μάη θα ζητούσε σπίτι να ζεσταίνει το κόκαλό του. Εγώ σου λέω πως από το κρύο θα γινόταν στραβοσουλιάς. Όχι, όχι, μπορείς να μην νιώθεις διόλου το κρύο. Απαράλλαχτα όπως και κάθε πόνο. Ο Μάρκος Αβρίλιος έλεγε «Ο πόνος είναι μια έντονη εκδήλωση του κακού. Δυνάμωσε τη θέλησή σου και θα πνίξεις αμέσως αυτή την εκδήλωση. Περιφρόνησέ την, μην παραπονιέσαι διόλου. Θα δεις τότε να σβήνει ολότελα ο πόνος. Και πολύ σωστά. Ο σοφός ή καλύτερα ο στοχαστής, ο πνευματικός άνθρωπος, ξεχωρίζει από τη στάση του μπροστά στις δοκιμασίες. Είναι πάντοτε ευχαριστημένος και δεν του κάνει τίποτα εντύπωση. Με άλλα λόγια, εγώ είμαι ηλίθιος επειδή υποφέρω, επειδή δεν είμαι ευχαριστημένος και σαστίζω μπροστά στην κατάπτωση των ανθρώπων. Δεν έχεις δίκιο. Αν είχες συνηθίσει να στοχάζεσαι έντονα, θα καταλάβαινες τι ασήμαντος είναι αυτός ο εξωτερικός κόσμος που μας βασανίζει. Το ιδανικό μας πρέπει να είναι η κατανόηση της ζωής. Αυτό είναι το υπέρτατο αγαθό. Η κατανόηση, είπε ο Ιβάν Δημήτριτς και κατσούφιασε. Το εξωτερικό, το εσωτερικό, με συμπαθάς, δεν τα καταλαβαίνω. Ξέρω μονάχα, εδώ ο Ιβάν Δημήτριτς σηκώθηκε και κάρφωσε το οργισμένο βλέμμα του στα μάτια του γιατρού, πως ο Θεός μου έδωσε αίμα, ζεστό αίμα και νεύρα. Η ιστή των κυτάρων είναι ζωντανή σάρκα και δεν μπορεί να μην αντιδράσουν στους εξωτερικούς ερεθισμούς. Αντιδρώ λοιπόν. Ο πόνος με κάνει να ουρλιάζω και να κλαίω. Η ατιμία των ανθρώπων μου προκαλεί αγανάκτηση. Η βρωμιά με αηδιάζει. Αυτό θα πει ζωή. Όσο πιο απλός είναι ο οργανισμός, τόσο λιγότερο αισθάνεται και αντιπαλεύει. Όσο πιο αναπτυγμένος είναι, τόσο περισσότερο εντυπωσιάζεται από τον περίγυρο, τόσο περισσότερο αντιστέκεται ζωντανά, αποτελεσματικά. Ποιος δεν τα ξέρει αυτά τα απλά πραγματάκια? Για να περιφρονείς τον πόνο, να είσαι πάντοτε ευχαριστημένος από τη μοίρα σου και να μην νοιάζεσαι για τίποτα, πρέπει να καταντήσεις σαν αυτόν. Και ο Ιβάν Δημήτριτς έδειξε το μουζίκο που στεκόταν ασάλευτος, σωστή άμορφη μάζα πάνω στο κρεβάτι, πνιγμένο στα πάχη του. Ή πρέπει να βουλιάξεις μέσα στον πόνο, ώσπου να αποκτηνωθείς και να χάσεις κάθε ευαισθησία. Μα από αυτή τη στιγμή πάβεις να ζεις. Με συμπαθάς, δεν είμαι ούτε σοφός, ούτε φιλόσοφος, εξακολούθησε νευριασμένος ο Ιβάν Δημήτριτς. Δεν τα καταλαβαίνω διόλου αυτά που μου λες. Δεν δουλεύει και καλά το μυαλό μου. Αντίθετα, δουλεύει περίφημα. Οι στοικοί που αρπάζεις και γελιοποιείς τις θεωρίες τους ήταν αξιοσημείωτοι στοχαστές. Μα τα δόγματά τους έχουν απολιθωθεί εδώ και 2.000 χρόνια. Ούτε μια σταγόνα δεν ξαναζωντάνεψε από τις θεωρίες τους, ούτε θα ξαναζωντανέψει ποτέ, γιατί τα δόγματά τους δεν έχουν καμιά πρακτική αξία στην καθημερινή ζωή. Δεν ρίζωσαν ποτέ στις ψυχές των ανθρώπων. Κατόρθωσαν μονάχα να επηρεάσουν μια χούφτα σπουδασμένους που περνούν τη ζωή τους με την αίσθηση της αηδίας για όλα τα δόγματα. Ο λαός
το πλήθος δεν καταλαβαίνει τίποτα. Μια κοσμοθεωρία που στα κηρύγματά της διαλαλεί την αδιαφορία για τα πλούτη και τα αγαθά της ζωής και την περιφρόνηση για τον πόνο και το θάνατο, είναι πέρα για πέρα ακατανόητη για τη μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων που δεν μπορούν να ζυγώσουν τα πλούτη ή να χαρούν τα αγαθά της ζωής. Για τη μεγάλη πλειοψηφία των ανθρώπων, περιφρόνηση του πόνου θα πει περιφρόνηση της ίδιας της ζωής, γιατί ολόκληρη η ζωή του ανθρώπου τι άλλο είναι από την πικρή αίσθηση του κρύου, της πείνας, της προσβολής που σου γίνεται, των στερήσεων που σε πνίγουν και του αμλετικού φόβου του θανάτου. Όλα αυτά αντιπροσωπεύουν τη ζωή. Μπορεί να βαραίνει πολύ, να είναι καταθλιπτική, μπορεί να την μισήσεις, μα δεν θα την περιφρονήσεις ποτέ. Ναι, σου το ξαναλέω, το δόγμα των στοικών ξόφλησε πια, δεν είναι για τις γενιές που θα έρθουν. Όπως ξέρεις, η πάλη για την καταπολέμηση του κακού, για τη συντριβή του πόνου και των αντιδραστικών δυνάμεων, έχει πετύχει μεγάλα βήματα από τα πρώτα χρόνια του αιώνα μας ως τις μέρες μας. Ο Ιβάν Δημήτριτς έχασε ξαφνικά το νήμα των ιδεών του, σταμάτησε και βάλθηκε να ξύνει το μέτωπό του με αμηχανία. Ήθελα να πω κάτι σπουδαίο, μα μου ξέφυγε. Τι έλεγα? Α, ναι! Ήθελα να πω ότι ένας στοικός θα μπορούσε να πουλήσει τον εαυτό του για να ελευθερώσει το διπλανό του. Μα αυτή η γενναιόφρονη πράξη προϋποθέτει μια ψυχή πολύ ανήσυχη, πολύ πονεμένη. Ό,τι ήξερα, το ξέχασα από τότε που με αμπάρωσαν σε αυτή τη φυλακή. Αλλιώς θα θυμόμουν να σου πω κι άλλα. Ας πάρουμε τον Χριστό. Ο Χριστός δεν απομονώθηκε ποτέ από την πραγματικότητα της ζωής. Έκλαψε, γέλασε, πόνεσε, οργίστηκε, δίλιασε. Δεν στάθηκε μπροστά στη δοκιμασία χαμογελαστός, ούτε περιφρόνησε το θάνατο. Προσευχόταν στον κήπο της Γεστημανής, παρελθέτω το ποτήριον τούτο. Ο Ιβάν Δημήτριτς χαμογέλασε και ξανακάθισε. Ας πούμε πως η ευτυχία και η γαλήνη δεν βρίσκονται έξω από τον άνθρωπο, αλλά μέσα του. Ας πούμε πως πρέπει να περιφρονούμε τον πόνο και να διατηρούμε την απάθειά μας μπροστά σε κάθε δοκιμασία. Μα εσύ πού βασίζεσαι για να υποστηρίζεις μια τέτοια θεωρία? Είσαι σοφός? Είσαι φιλόσοφος? Δεν είμαι φιλόσοφος, μα νομίζω πως ο καθένας μπορεί να πιστεύει σε αυτή την κοσμοθεωρία, γιατί δεν ξεφεύγει από τα όρια της λογικής. Ήθελα να μάθω γιατί καταφεύγεις στον πόνο και τις δοκιμασίες για να στεριώσεις αυτή τη θεωρία σου για τη ζωή. Πόνεσες ποτέ σου? Ξέρεις πόσο μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος τον πόνο? Θα μου επιτρέψεις μια ερώτηση. Έφαγες καμιά φορά ξύλο όταν ήσουν παιδί? Όχι, γιατί οι γονείς μου θεωρούσαν αντιπαιδαγωγικές τις σωματικές τιμωρίες. Εμένα όμως με έδερνε ο πατέρας μου αλίπητα. Ο πατέρας μου ήταν σκληρός άνθρωπος, ζωχαδιακός, με μεγάλη μύτη και κιτρινιασμένο σβέρκο. Αλλά ας μιλήσουμε για την αφεντιά σου. Σε όλη σου τη ζωή δεν σε άγγιξε κανείς, ούτε σε ξυλοφόρτωσε. Είσαι γερός σαβόδι. Μεγάλωσες κάτω από τη φτερούγα του πατέρα σου. Σε σπούδασε, σου βρήκε δουλειά. 20 χρόνια τώρα μένεις σε μια σπιταρόνα και δεν πληρώνεις καπίκι. Έχεις τη ζεστασιά σου, έχεις φως, δούλα, έχεις το δικαίωμα να δουλεύεις αν σου αρέσει ή να τεμπελχανιάζεις αν αυτό σε ευχαριστεί. Από φυσικού σου δηλαδή, είσαι μαμόθρευτος και τεμπέλης. Τε κάνεις ό,τι μπορείς για να οργανώσεις τη ζωή σου, έτσι που κανείς να μην σου χαλάσει το κέφι, ούτε να σε κουνήσει από τη θέση σου. Εμπιστεύτηκες τη δουλειά σου στο βοηθό σου και στο άλλο σκυλολόι του νοσοκομείου και εσύ στρογγυλοκάφισες στη ζεστασιά σου και στο μαχμουρλίκι σου, μαζεύεις το παραδάκι σου, διαβάζεις τα βιβλιαράκια σου,
ταχταρίζεις τους παρδαλούς σου συλλογισμούς πάνω σε υψηπετείς αχλαμάρες και... Ο Ιβάν Δημήτριτς παρατήρησε την κόκκινη μύτη του γιατρού και μεθοκοπάμε. Με 2 λόγια, δεν είδες τίποτα στη ζωή. Δεν έχεις ιδέα τι θα πει ζωή. Την ξέρεις μονάχα από τα βιβλία. Περιφρονείς τον πόνο και δεν σου καίγεται καρφί για τίποτα, γιατί δεν ξέρεις τι σημαίνει ζωή και τι σημαίνει πόνος. Αναλογίζεσαι τη ματαιότητα των εγκοσμίων, δεν λογαριάζεις τίποτα, ούτε τη ζωή, ούτε τον πόνο, ούτε το θάνατο. Και σκέφτεσαι πως το υπέρτατο αγαθό είναι η κατανόηση. Αυτή η φιλοσοφία ταιριάζει περίφημα σε κάθε Ρώσο ακαμάτι. Βλέπεις να πούμε ένα μουζίκο να δέρνει την γυναίκα του και τι να μπει στη μέση, ας τη δέρνει, δεν βαριέσαι. Θα έρθει η στιγμή που θα πεθάνουν και οι 2 τους. Και εκείνος που δέρνει, με τις βουρδουλιές του ταπεινώνεται πιο πολύ, παρά εκείνος που ξυλοφορτώνεται. Να γίνεται τύφλα στο μεθύσι είναι ανήθικο, είναι χτινοδία. Μα τι θέλεις να γίνει? Και να πιείς θα πεθάνεις και μην πιείς πάλι θα πεθάνεις. Να μια γυναικούλα που την πονούν τα δόντια της. Μπα, δεν βαριέσαι. Ο πόνος είναι άνθος της φαντασίας. Είναι αδύνατο να ζήσουμε σε αυτόν τον κόσμο δίχως πόνο. Όλοι θα πεθάνουμε. Άντε λοιπόν εσύ με τα δόντια σου, παράτα με, μη με συγχύζεις, έχω δουλειά. Πρέπει να σκεφτώ, πρέπει να ρουφήξω τη βότκα μου. Έρχεται ένας νέος και ζητάει τη συμβουλή σου. Τι πρέπει να κάνει, ποιος είναι ο σωστός δρόμος στη ζωή. Και ο τελευταίος άνθρωπος, προτού δώσει απάντηση σε ένα τόσο σπουδαίο ζήτημα, θα σκεφτόταν «Μα ο φιλόσοφος, όχι. Αυτός έχει έτοιμη την απάντηση. Κοίτα να φτάσει στην κατανόηση της ζωής και στο υπέρτατο αγαθό». Και ποιο είναι αυτό το φανταστικό υπέρτατο αγαθό? Κανείς δεν μπορεί να το εξηγήσει. Μας κρατούν εδώ μέσα, φυλακωμένους πίσω από τα κάγκελα, ζαρώνουμε ξεπαγιασμένοι από τα χιόνια, μας βασανίζουν. Δεν βαριέσαι. Είναι πολύ απλό, πολύ λογικό, πολύ φυσικό θα σου απαντήσουν. Δεν υπάρχει καμιά διαφορά ανάμεσα σε αυτό το θάλαμο 6 και σε ένα καλό ζεστό δωμάτιο. Βολική φιλοσοφία. Δεν κάνεις τίποτα. Έχεις τη συνείδησή σου ήσυχη και σε καμαρώνουν για σοφό. Όχι κύριε. Αυτό δεν είναι φιλοσοφία, δεν είναι λογική, δεν είναι πλατιά και βαθιά θεώρηση της ζωής. Αυτό είναι τεμπελιά, φακυρισμός, ένα τρελό όνειρο, τίποτα παραπάνω. Βέβαια, ο Κύριος περιφρονεί τον πόνο. Ας του γραπώσει όμως η πόρτα το δάχτυλο και τότε θα τον δεις πως ουρλιάζει σαν τζακάλι. Μπορεί και να μην ουρλιάξω, είπε ο Αντρέι Εφήμιτς, χαμογελώντας με καλοσύνη. Έτσι που λες, αν σε έπιανε ξαφνικά γενική παράλυση ή να πούμε κάποιος πρόστιχος χυμούσε πάνω σου στο δρόμο μπροστά σε όλο τον κόσμο και σε έκανε 3 παράδες και εσύ να μην μπορείς να του πληρώσεις όπως αξίζει την προσβολή, τότε θα καταλάβαινες τι θα πει να δασκαλεύεις τους άλλους την κατανόηση της ζωής και το υπέρτατο αγαθό. Πολύ πρωτότυπες ιδέες, είπε ο Αντρέι Εφήμιτς χαμογελώντας και τρίβοντας από ευχαρίστηση τα χέρια του. Η κλίση σου στις γενικεύσεις μου κάνει εντύπωση και μου αρέσει. Οι χαρακτηρισμοί όμως που μου φόρτωσες είναι για να είναι. Δεν με πειράζει. Ευχαριστήθηκα πολύ από τη συζήτησή μας. Λοιπόν, εγώ σε άκουσα. Τώρα η σειρά σου.